Καλησπέρα σας, πάνω στα Ponies FGR. Λοιπόν, σήμερα είναι μια πάρα πολύ ξεχωριστή μέρα γιατί έχουμε την παρουσίαση του πρώτου mod στο κανάλι μας. Και έτσι για καλή αρχή είναι ένα πολύ ιδιαίτερο mod, είναι το καινούργιο το Cuboid από την Joytech. Λοιπόν, έχουμε και λέμε Joytech Cuboid 150W. Λοιπόν, τι άλλο μπορεί να ζητήσει κανείς έτσι από ένα μοντάκι? Αξιόπιστη εταιρεία, δύναμη και ιδιαίτερα μικρό, όπως θα δούμε. Λοιπόν, ανοίγουμε το κουτάκι. Πάνω είναι το μοντάκι μας, με το οποίο θα ασχοληθούμε σε λιγάκι. Από κάτω βλέπουμε την εγγύηση, ένα user manual στα αγγλικά, έχει και ελληνικά νομίζω μέσα, δεν είμαι σίγουρος, και από κάτω ένα καλωδιάκι USB. Ωραία. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Εδώ έχουμε το μοντάκι μικρό, χωράει εύκολα ολόκληρο στην παλάμη. Ωραία. Για 200W είναι πολύ μικρό. Δηλαδή, άμα σκεφτούμε ότι το iStick το 100W ήταν το διπλάσιο σε πλάτος από αυτό, εδώ είναι πολύ μικρό. Το Wismec το RX το 200 είναι επίσης πολύ μεγάλο. Αυτό είναι γενικά πολύ μικρό αναλογικά με άλλα μοντάκια, ακόμα και στα 100W, 150W. Λοιπόν, 150W μπορεί να γίνει update στο λογισμικό του. Ήδη έχουν βγάλει αρκετά. Εγώ την έχω κάνει ήδη την τελευταία, το αναβαθμίζει στα 200W. Αλλάζει και λίγο το interface του. Λοιπόν, 200W λοιπόν, διπλή μπαταρία, το πορτάκι των μπαταριών είναι εδώ κάτω. Οθονούλα εδώ μπροστά, κουμπάκι εδώ. Εδώ πάνω θέση το κομμοπαίδι, Joytech πάνω, Cuboid 150W κάτω. Λοιπόν, πολύ ωραίο μοντάκι, προσωπική άποψη, το καλύτερο που έχει βγάλει Joytech. Και θα εξηγήσω τους λόγους. Λοιπόν, πρώτο κατά όμως, για να ανοίξεις το πορτάκι για τις μπαταρίες, άμα δεν έχεις ήδη μπαταρίες μέσα για να το σπρώξουνε, άνοιξε. Λοιπόν, θα βάλουμε δύο μπαταριούλες μέσα. Έχουμε δύο Sony. Λοιπόν, όλος πάνω, κάτω. Το κλείνουμε. Και έχουμε και λέμε, το μοντάκι μας είναι εδώ. Ωραία. Πάνω power, κάτω τέτοιο, volt, από κάτω αντίσταση, κάτω ampere και κάτω η ένδειξη των μπαταριών. Όπως είπαμε, το μοντάκι ανεβαίνει μέχρι 200W αυτή τη στιγμή. Ωραία. Λοιπόν, πολύ απλό το μενού του. 5 κλικάκια κλείνει, 5 κλικάκια ανοίγει. Τώρα 3 κλικάκια και μπήκαμε στο μενού του. Με το κουμπάκι από την δεξιά πλευρά αλλάζουμε, ή δηλαδή είμαστε τώρα στο power. Smart, Max και Min λέει, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Θερμοκρασία, τιτάνιο, νιγέλιο, τιτάνιο, ανοξίδωτο και πάλι power. Λοιπόν, τώρα με την αριστερή πλευρά του κουμπιού κατεβαίνουμε και έχουμε τις υποκατηγορίες στα μενού μας. Δηλαδή εδώ στα watt, μισό λεπτό, μας κατεβάζει κατευθείαν εδώ που λέει ampere και με το δεξί μετράμε τζούρες και χρόνος χρήσης και ξανά ampere. Τώρα στον έλεγχο θερμοκρασίας αυτά αλλάζουν λιγάκι και μπορείς, όταν έχεις κουμπωμένο βέβαια πάνω τέτοιο ατμοποιητή, πρώτα απ' όλα εδώ πειράζει τα watt. Βλαϊκία έκανα τώρα. Μισό λεπτό. Από κάτω αναβοσβήνει το coil και εδώ μπορείς να κλειδώσεις την αντίσταση όταν βέβαια έχεις απάνω ατμοποιητή, όχι όπως τώρα. Και πάλι από κάτω ampere που γυρνάνε σε τζούρες, που γυρνάνε σε ώρα και ξαναγυρνάνε σε ampere. Με ένα κλικάκι βγαίνουμε από το μενού. Ωραία. Εμείς τώρα θα το ξαναγυρίσουμε στα watt. Και θα βάλουμε πάνω τον Belus.
Λοιπόν, ο Μπέλους είναι ένας επισκευάσιμος αυτοκινητής, έτσι για να πω δύο λόγια, της UD. Πολύ καλό μηχάνημα, έτσι. Λίγο ζώρικο στην αρχή. Έχει ένα κολπάκι με τα βαμβάκια. Αλλά είναι πολύ ωραίο μηχάνημα. Λοιπόν, και θα το κατεβάσουμε στα, ας πούμε, 55 βατ. «55 βατ, 0,44 οhm αντίσταση, 4,92 βολτ». Απλά πολύ καλό. Λοιπόν, δεν καίει τίποτα. Ωραία, όχι ότι τώρα πια τα καινούργια τα μοντάκια υπάρχει περίπτωση που δεν σου κάψουν τίποτα έτσι απλά για να σου κάψουν, όπως κάποια μηχανικά πιο παλιά που ήταν. Πολύ ωραία η γεύση του. Βέβαια, τον κυριότερο ρόλο εδώ τον παίζει ο ατμοποιητής, αλλά δεν έχει να κάνει, από μοντάκι σε μοντάκι διαφέρει. Θα κάνω και μια σύγκριση με το VT της Joyetech σε λιγάκι, για να σας εξηγήσω ακριβώς τι συμβαίνει εκεί. Λοιπόν, πολύ καλή απόδοση των watt από το πρώτο μέχρι το 200. Δηλαδή εδώ είμαστε στα 55 watt. Άμα βάλουμε απάνω τον Kayfan, ας πούμε, νομίζω στη μέρα τον έχω, δεν είμαι και σίγουρος βέβαια. Θα μάθουμε αμέσως. Και ναι, τον έχω στημένο. Άμα βάλουμε δηλαδή απάνω τον Kayfan και κατεβάσουμε στα 25 watt, ας πούμε, πάλι η γεύση είναι πάρα πολύ καλή. Τα watt είναι 25 πραγματικά, δεν είναι δηλαδή 20-40 και γράφει 25, είναι 25. Ωραία. Όπως επίσης και τα 200 watt είναι 200, δηλαδή θα βάλουμε πάνω τον support ή ένα οποιοδήποτε dripper, απλά αυτή τη στιγμή είχα έφιωρο αυτόν εδώ, στημένο με δύο Clapton αντιστάσεις. Ωραία. 0,38 ohm αντίσταση. Και όταν ανεβάσουμε το πάμε τέρμα Θεού. Πρώτα στο πάμε 100 watt, να δούμε. Με συγχωρείτε. Λοιπόν, 100 watt, 0,38 ohm αντίσταση. Το κουμπώνουμε. Δεν χρειάζεται να πω τίποτα. Το βλέπετε από τη φάτσα μου. Και κατευθείαν απάνω, χωρίς ενδιάμεσα, 200 watt. Support λοιπόν, 200 watt, Clapton αντιστάσεις, 0,38 ohm, στο cuboid. Μας έκαψε λιγάκι έτσι στεγνό στο βαμβάκι. Αλλά δεν πτώμεθα. Θα το ξαναβρέξουμε και να το ξανατμίσουμε. ...200 βάτ, έτσι. Και πάμε. Όπως βλέπετε, δεν χρειάζεται να πούμε και πολλά. Εξαιρετικό. Λοιπόν, και αρκετά τώρα με τις χαζομάρες. Ας ξανακουμπώσουμε πάνω τον Μπέλους. Ή καλύτερα να κουμπώσουμε τον Kayfan πάνω. Όχι, θα τα αφήσουμε έτσι. Και θα κάνουμε κατευθείαν μια σύγκριση με το VT. Λοιπόν, το VT ήταν εμένα το πρώτο μου μοντάκι. Ωραία. Είναι μοντάκι της Joyetech επίσης. Είναι 60 W. Μπαταρία έχει μέσα 5.000 mAh, δίνει ο κατασκευαστής. Τώρα αμφισβητείται λιγάκι αυτό από κάποιους καταναλωτές. Πολύ καλό μοντάκι, θα κάνουμε review και σε αυτό εδώ, πολύ σύντομα.
Λοιπόν, απλά για να δούμε λίγο σύγκριση το μέγεθος. Όπως είπαμε, αυτό είναι 60W, έτσι. Λίγο πιο ψηλό, έτσι, αλλά λιγότερο φαρδί. Τώρα εδώ είχα πάνω τον δικό του παιδί, τον Νίκο, το One τον Mega. Λοιπόν, με αντίσταση Canthal 1,09 ohm, 14W. Ωραία, να τον γεμίσουμε. Ή όχι, για να μην καθόμαστε τώρα και γεμίζουμε, θα βάλουμε τον Belus εδώ πάνω απλά. Τεχνικές δυσκολίες. Δεν το διαβάζει. Γιατί δεν το διαβάζει? Ένας θεός ξέρει. Με τις μέρες του κι αυτό. Για να βάλουμε τον Γκέιφαν. Τον διάβασα κανονικά αυτόν εδώ. Λοιπόν, όπως και πριν, έτσι και τώρα, 25W. Ωραία, 0,51 αντίσταση Canthal. Αυτό ήταν το VT, ωραία, το έβρικα. Και τώρα το Cuboid, ωραία, το οποίο δεν υπάρχει περίπτωση. Κατευθείαν δηλαδή το κουμπώσω πάνω, θα το διαβάσει. Υπάρχει διαφορά, ωραία. Μπορεί να μην φαίνεται, αλλά υπάρχει διαφορά και είναι και αισθητή. Ωραία, λοιπόν, μιλήσαμε τώρα για τα καλά του, θα πούμε και λίγο για τα κατά του. Λοιπόν, όπως είπα, το έχω το πολύ δηλαδή 1,5 μήνα. Είναι καινούργιο, το αγόρασα μαζί με τον Γκέιφαν. Τα είχα αγοράσει πακέτο. Λοιπόν, 1,5 μήνας, έτσι. Χίλιες φορές να το είχα αγοράσει ασημένιο. Δεν καταλαβαίνω γιατί το βγάζουν και σε μαύρο. Ωραία, αυτό γίνεται γιατί είναι ματ το χρώμα. Ωραία. Δεν είναι λουστραρισμένο εδώ πάνω. Αντίθεση το VT, το έχω πολύ περισσότερο. Και το μόνο που έχει κάνει είναι μερικά σημαδάκια εδώ κάτω, επειδή ακουμπάει. Έχει φάει πιο πολλές τούμπες από το Cuboid και δεν έχει πάθει τίποτα. Όχι ότι το παθαίνει, απλά είναι κρίμα γιατί φεύγει το χρώμα πάρα πολύ εύκολα. Σε γενικές γραμμές είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μοντάκι. Ωραία. Δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο κατά. Κανένα μάλλον, πέρα από το ότι φεύγει το χρώμα του εύκολα. Δηλαδή. Απλά δεν έβρισκα κατά και είπα να πω τώρα. Δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο κατά λοιπόν, όπως είπα. Είναι πάρα πολύ καλό. Αξιόπιστο. Έτσι θεωρώ τουλάχιστον, γιατί η εταιρεία είναι από τις πολύ μεγάλες. Και το VT και το VTC μου έχουν βγει και τα δύο πένα. Δεν είχα ποτέ πρόβλημα με κανένα από τα δύο. Ωραία. Εντάξει. Τώρα δεν ξέρω, είναι στην κρίση του καθενός. Εμένα μου αρέσει. Κάποιος άλλος μπορεί να πει, ρε φίλε, εγώ δεν γουστάρω. Πολλά βάτη, υπερβολή. Και να πάρει το VTC ή το VT ή να πάρει κάποιο e-leaf. Κάποιος μπορεί να πει ότι, ξέρεις, εγώ θέλω κάτι μεγάλο. Τότε μπορεί να πάρει ένα X-Cube 2 ή ένα Wismec. Εμένα μου αρέσει έτσι όπως είναι. Λοιπόν, όπως είπαμε, έχουμε τη θύρα του micro USB εδώ. Ωραία. Η θύρα του micro USB, να τονίσω ότι δεν είναι για φόρτιση.
είναι μόνο για updates. Ωραία. Και γιατί δεν είναι για φόρτιση? Γιατί έχει δύο μπαταρίες μας, ξεχωριστές μπαταρίες. Δεν είναι όπως είναι το VT που έχει μπαταρία δικιά του μέσα. Ωραία. Έχει δύο μπαταρίες επαναφορτιζόμενες. Αν ήταν μία, δεν θα υπήρχε και θέμα να τη φορτίσουμε έτσι. Το VTC εγώ έτσι το φορτίζα δηλαδή και έτσι το φορτίζω. Αλλά επειδή είναι δύο, καλό είναι να έχετε φορτιστεί και να τις φορτίζετε ξεχωριστά. Το οποίο είναι και λίγο σπαστικό να σας πω, γιατί κάθε βράδυ άνοιξε κλείσει. Δεν ξέρω πόσο θα ζήσει αυτό το πορτάκι. Αλλά ο χρόνος θα δείξει, σε κάνα 2 μήνες θα έχουμε καταλάβει. Λοιπόν, σε watt διαβάζει από 0,1 μέχρι 3 ohm και σε έλεγχο θερμοκρασίας από 0,08 μέχρι 2,5-3, πάλι κάπου εκεί. Και όπως σας ξαναείπα, θεωρώ ότι είναι το καλύτερο μοντάκι που έχει βγάλει η Joyetech μέχρι στιγμής. Είμαι σίγουρος ότι θα βγάλει για καλύτερο στο μέλλον. Αν όχι στο κοντινό, στο πιο μακρινό, σίγουρα θα βγάλει. Τώρα θα δούμε. Βλέποντας και κάνοντας. Και θεωρώ ότι δείχνει και ωραίο, δηλαδή μαύρο αυτό έτσι. Να βάλουμε τον Eagle One απάνω. Θα ρίξουμε πρώτα λίγο υγρό αναπλήρωσης. Όπως είπαμε, αντίσταση Kanthal. Ωραία. Και τώρα γιατί βάζω τον Eagle One? Γιατί ο Eagle One είναι μια επιλογή η οποία έρχεται με πολλά μοντάκια της Joyetech. Με το VT, με το VTC και υπάρχουν και μερικοί που τον δίνουν μαζί και με το Cuboid. Ωραία. Μαύρο το ένα, μαύρο και το άλλο. Δεν δείχνει άσχημο. Λοιπόν, διαφορετική αντίσταση μας διαβάζει από ό,τι διάβαζε το VT. Αυτό εδώ μας διαβάζει 1,16 ohm. Να το δούμε στα 15 W. Το ανεβάσουμε λιγάκι, τον πάμε 21. Λοιπόν, και πάλι στο VT που έτσι το αγόρασα εγώ, ωραία, με τον Eagle One. Τώρα εδώ πάλι μας διαβάζει 1,06 ενώ διαβάζει εδώ 1,16. Είμαστε 25 W, θα το ρίξουμε στα 20. Εδώ το καίει στα 20 W. Εδώ δεν το καίει. Το κατεβάσουμε στα 15, 14, 13. Και πάλι είμαστε στο ψηλό, αλλά όχι τόσο όσο πριν. Δηλαδή είδατε διαφορά έτσι, αυτό εδώ στα 13 W το καίει και αυτό εδώ στα 21 W ήταν μια χαρά. Τώρα αυτό δεν έχει να κάνει με το... Αυτό έχει να κάνει κυρίως με το πώς το κάθε μοντάκι στέλνει το ρεύμα στον ατμοπηδί, ωραία. Το ένα το στέλνει λίγο πιο άγρια, σε εισαγωγικά, το άλλο λίγο πιο χαλαρά, το άλλο λίγο πιο τσούμπαλα, ωραία. Θεωρώ ότι αυτό δεν είναι μια μέση λύση. Όπως κάποια άλλα μοντάκια δεν έχει την επιλογή πώς θα στέλνει το ρεύμα, δηλαδή το X-Cube το 2, ας πούμε, τη Smoke το καινούριο, έχει επιλογή που λες ότι ξέρω εγώ θέλω να είναι soft, normal, hard, ωραία, minimum, max. Πώς θέλεις να είναι, εδώ δεν υπάρχει αυτή η επιλογή, εντάξει. Οκ, και μένα μ' αρέσει. Λοιπόν, αυτά πάνω κάτω για το VT, ωραία. Τίποτα άλλο, πολύ όμορφα και ωραία. Αν έχω ξεχάσει κάτι στα comments από κάτω, ωραία, και like, subscribe, share και τα σχετικά. Μπορείτε να πάτε να κάνετε και like στη σελίδα μου στο Facebook, θα έχω link στο description. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ, καλή συνέχεια να έχετε και ακολουθούν πολλά καλύτερα.